Καλησπέρα φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε στην τηλεοπτική μας παρέα. Πάμε να ξεκινήσουμε αμέσως την συζήτησή μας. Ένα πολύ ωραίο θέμα έχουμε επιλέξει για σήμερα. Η εκπαιδευτική στο μικροσκόπιο των γονέων. Ένα θέμα πάντα επίκαιρο όσο υπάρχουν σχολεία, γονείς, παιδιά και εκπαιδευτικοί. Καλεσμένος σήμερα για αυτή την συζήτηση είναι ο κύριος Κωνσταντίνος Δημητρακάκης, εκπαιδευτικός και μάλιστα ένας εκπαιδευτικός με πολύ μεγάλη πείρα, πολλά χρόνια στα σχολεία και με μεγάλη αγάπη για παιδιά βεβαίως. Αυτός είναι ο πυρήνας των πραγμάτων. Καλώς ορίσατε κύριε Δημητρακάκη. Σας ευχαριστώ. Ωραίο και δύσκολο το σημερινό μας θέμα. Ενδεχομένως προκλητικό και προσκλητικό. Για όλες τις πλευρές. Ακριβώς. Ξέρετε, πριν ξεκινήσουμε το θέμα, έτσι έκανα μία σύντομη αναδρομή στα δικά μου παιδικά χρόνια και θυμόμουν, δεν ξέρω αν όλοι το αντιλαμβανόμαστε έτσι, ότι παλιά ο θεσμός του δασκάλου έχριζε μεγάλου σεβασμού. Δηλαδή, εγώ τον δάσκαλό μου τον θεωρούσα τον ήρωά μου. Τοποδάσκαλος. Τοποδάσκαλος. Δεν αλλάζει. Τον θεωρούσα ιερό τέρας. Δεν τολμούσα δηλαδή να τον αμφισβητήσω καν. Το ίδιο νομίζω και οι γονείς κάναν απέναντι στους δασκάλους, που τότε ήταν και πιο αυστηροί οι δάσκαλοι και μάλιστα πολλές φορές τα πιο παλιά χρόνια χρησιμοποιούσαν και βία κιόλας απέναντι στους μαθητές. Οπότε και οι γονείς σεβόντουσαν πάρα πολύ τον δάσκαλο. Και ο δάσκαλος γενικά στην κοινωνία ήταν ένα πολύ υψηλό πρόσωπο, αν μπορώ να το χαρακτηρίσω έτσι. Τι έχει αλλάξει στη διάρκεια των χρόνων? Να συμφωνήσω σε αυτό που είπαμε, ότι τόσο η κοινωνία όσο και οι γονείς είχαν τον δάσκαλο πολύ ψηλά. Και πιστεύω ότι αυτό ερμηνεύεται σαν ότι η εκπαιδευτική διαδικασία είναι ένα ταγκό που χορεύεται από δύο μέλη, τέρι. Οι γονείς και ο εκπαιδευτικός. Σίγουρα τα πράγματα έχουν αλλάξει και βέβαια είναι πάρα πολλοί παράγοντες οι οποίοι συμφωνούν σε αυτό. Αλλά για να δούμε λίγο ακριβώς τι έχει αλλάξει, θα πρέπει να δούμε και λίγο κάποια πράγματα που συμβάλλουν σε αυτό, δηλαδή σε αυτό το αποτέλεσμα. Η κουβέντα μας σημερινή εδώ έχει κυρίως στόχο όχι να κατηγοριοποιήσουμε ή να βάλουμε ετικέτες σε κάποια πλευρά, κυρίως τους γονιούς και τους εκπαιδευτικούς, αλλά να αναδείξει μέσα από τη συζήτηση που θα κάνουμε το σημαντικό ρόλο που έχουν οι γονείς απέναντι στον εκπαιδευτικό. Ασφαλώς και ο εκπαιδευτικός απέναντι στους γονείς. Και νομίζω ότι αν έτσι καταφέρουμε και ξεδιπλώσουμε όλο αυτό το πλαίσιο, θα μπορέσουμε να δούμε στη συνέχεια και ποιες λύσεις ή προτάσεις υπάρχουν. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν ότι ποιοι μπορεί να είναι οι παράγοντες που πραγματικά απαξιώνονται ο εκπαιδευτικός. Όντως ο εκπαιδευτικός σήμερα έχει απαξιωθεί από τους γονείς και κυρίως το λάθος που κάνουν οι γονείς πολλές φορές είναι ότι απαξιώνουν τον εκπαιδευτικό μπροστά στα μάτια των παιδιών. Έχω τύχει πολλές φορές μάρτυρης να βλέπω να έρχονται οι γονείς και να κάνουν σκηνές μπροστά στο παιδί τους εναντίον του εκπαιδευτικού, ότι δεν το προσέχει, ότι η συμπεριφορά ήταν απαράδεκτη, που ενδεχομένως να υπάρχει. Αυτό όμως δεν πρέπει να συμβαίνει, γιατί με αυτόν τον τρόπο τι κάνουμε? Υποσκάπτουμε αυτή που είπαμε, μια εμπιστοσύνη που πρέπει να υπάρχει ανάμεσα στον εκπαιδευτικό και στον γονιό. Όταν, να ανοίξω εδώ παρενθέσεις για να αρχίσουμε να το συζητάμε κιόλας πιο αναλυτικά το θέμα. Η αλήθεια είναι ότι δεν ταιριάζουν όλοι οι άνθρωποι ο ένας με τον άλλον. Και θα σας πω και κάτι άλλο, όπως υπάρχουν κακοί δημοσιογράφοι, κακοί γιατροί, επικίνδυνοι δημοσιογράφοι, επικίνδυνοι γιατροί, υπάρχουν κακοί και επικίνδυνοι εκπαιδευτικοί. Όταν λοιπόν αντιληφθείς κάτι τέτοιο, που σας επαναλαμβάνω πόσο σεβασμό τρέφω για αυτό το επάγγελμα, γιατί εμπιστεύομαι και η ίδια το παιδί μου σε εκπαιδευτικό. Είναι τις περισσότερες ώρες με τη δασκάλα παρά με μένα. Γονιό, σωστό. Τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις, όταν αντικειμενικά υπάρχει πρόβλημα? Κοίτα, είπατε μια πολύ σημαντική λέξη, αντικειμενικά. Πριν λοιπόν οτιδήποτε γίνει από την πλευρά του γονιού, θα πρέπει ο γονιός να αναζητήσει και να δει αν υπάρχει πρόβλημα και τι είδους πρόβλημα υπάρχει. Γιατί πολλές φορές τα παιδιά έρχονται στο σπίτι με κάποια πληροφόρηση, η οποία πολλές φορές δεν είναι και η αντικειμενική, μεγιστοποιείται στα μάτια των γονιών και ο γονιός προφανώς από μια σχέση που έχει με το παιδί του πηγαίνει στο σχολείο και γίνονται αυτές τις σκηνές απείρου κάλους που πραγματικά δεν τιμά κανέναν. Άρα λοιπόν πρέπει ο γονιός να δει αν όντως συμβαίνει κάτι, να το κουβεντιάσει πρώτα απ' όλα με το παιδί του, να το κουβεντιάσει με τον εκπαιδευτικό κατηδίαν
και να συλλέξει και άλλα στοιχεία και να δει αν πραγματικά συμβαίνει αυτό, γιατί πολλές φορές δεν είναι αυτό καθ' αυτό το γεγονός που δημιουργεί μια εικόνα ότι όντως συμβαίνει. Είναι κάποια συστατικά στοιχεία όπως είναι η συχνότητα, πόσες φορές συμβαίνει αυτό, η ένταση, σε τι μεγάλη ένταση έχει συμβεί και η διάρκεια, πόσο έχει διαρκέσει. Αν λοιπόν όλα αυτά συγκλίνουν στο ότι όντως υπάρχει πρόβλημα, θα πρέπει να το συζητήσουμε με το εκπαιδευτικό. Πώς θα καταλάβεις αν το παιδί σου λέει αλήθεια? Συνήθως έχω την εντύπωση ότι τα παιδιά του δημοτικού που είναι μικρά δεν είναι τόσο επιτηδευμένα ακόμη για να σου πούνε κάτι τελείως παράλογο ή κάτι εντελώς ψέματα. Κάτι θα έχουν πιάσει με το μυαλουδάκι τους, μπορεί να το μεγαλοποιήσουν, αλλά άλλο είναι να είναι ένα παιδί drama queen και να το κάνει ολόκληρο σενάριο στο μυαλό του. Κάτι θα καταλάβεις από αυτό που θα σου πει το παιδί. Με μια συζήτηση μαζί του, έτσι, σε ένα χρόνο άσχετο και χωρίς να είναι φορτισμένη συζήτηση, ότι τάχα της ο εκπαιδευτικός, δηλαδή μην έχει δημιουργηθεί ένα παρελθόν κακό απέναντι στο παιδί, ότι ο εκπαιδευτικός δεν είναι ο καλός εκπαιδευτικός, είναι αυτός που είναι άδικος, που είναι. Οπότε, αν λοιπόν υπάρχει μια ουδέτερη και αποφορτισμένη κατάσταση, θα μπορέσει ο γονιός μέσα από συζήτηση, συνεχόμενη συζήτηση, με πολλές συναντήσεις και αξιοποιώντας όλα τα πολλαπλά στοιχεία που σας είπα, δηλαδή ότι η ένταση, η διάρκεια, η συχνότητα, να συλλέξει πληροφορίες από τα υπόλοιπα παιδιά, αν υπάρχουν κάποιοι φίλοι του παιδιού, οι γονείς, ενδεχομένως από τους εκπαιδευτικούς, τον ίδιο τον εκπαιδευτικό, τον διευθυντή, και να αποφασίσει και να πει ότι όντως υπάρχει πρόβλημα. Ποιος θα αποφασίσει ότι υπάρχει πρόβλημα? Κοιτάξτε, ποιος αποφασίζει. Γιατί και εμένα, να σας πω μια προσωπική εμπειρία, ήμουν στο δημοτικό και το θυμάμαι σαν να γίνεται τώρα. Είχε τύχει ένα τέτοιο παράδειγμα και είχε έρθει μια μέρα ο επιθεωρητής, πώς λέγεται? Σύμβουλος εκπαίδευσης. Ο σύμβουλος εκπαίδευσης. Και θυμάμαι πολύ καλά εκείνη την ημέρα ο δάσκαλος είπε: παιδιά, σήμερα θα κάνουμε πως κάνουμε μάθημα. Δηλαδή, και εκείνη την ημέρα να έρθει ο σύμβουλος, μάλλον ο εκπαιδευτικός, θα κάνει μάθημα. Ναι, κοιτάξτε, όσον αφορά τώρα το διδακτικό του αντικείμενο, είναι κάτι άλλο που υπάρχουν δείκτες και οι άνθρωποι που είναι επιφορτισμένοι για το γεγονός αυτό, που είναι ο σύμβουλος εκπαίδευσης, ο διευθυντής. Τι νόημα να βγάλει ο άνθρωπος σε μια μέρα? Θα μπορέσουν, είναι μια διαρκής διαδικασία. Υπάρχουν δείκτες μακροπρόθεσμοι δηλαδή, που μπορούν να δείξουν. Αλλά όσον αφορά λοιπόν το αν πραγματικά συμβαίνει ή όχι, νομίζω με μια ανοιχτή συζήτηση θα φανεί αν υπάρχει πρόβλημα ή όχι. Και σας είπα ότι είναι κάτι το οποίο πρέπει να το συζητήσουμε και να έχουμε μια ανοιχτή επικοινωνία. Ένας άλλος λόγος που πραγματικά ακυρώνει, που υπάρχει μια δυσκολία στη σχέση εκπαιδευτικού γονιού ή γονιού εκπαιδευτικού, είναι ότι πολλές φορές βλέπουμε να ακυρώνεται στην πράξη το ίδιο να απαξιώνεται ο ίδιος εκπαιδευτικός. Και από αυτό σας είπα, συμβαίνει ότι πολλές φορές οι γονείς δεν έχουν σε μεγάλη υπόλοιψη, εκτίμηση όπως υπήρχε στο παρελθόν τον εκπαιδευτικό σήμερα. Αυτό όμως είναι πολύ μεγάλο λάθος, γιατί ένας πυλώνας βασικός είναι και ο εκπαιδευτικός. Αν δηλαδή αυτό που θέλουμε να έχουμε μια εμπιστοσύνη ανάμεσα στον εκπαιδευτικό και στο παιδί και στον εκπαιδευτικό καταρρεύσει, δεν θα μπορέσει να κτίσει ο εκπαιδευτικός πάνω σε αυτό. Γιατί η σχέση του δασκάλου με το παιδί είναι μια σχέση η οποία μάλλον πάνω στην οποία στηρίζεται η κατασκευή της γνώσης, η κατασκευή της προσωπικότητας του παιδιού. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό να υπάρχει μια εμπιστοσύνη. Αν λοιπόν αυτή η εμπιστοσύνη δεν υπάρχει, πλέον δεν υπάρχει λόγος να το συζητάμε. Άλλος παράγοντας που επίσης μπορεί να επιδράσει πάρα πολύ είναι ότι εμπλέκεται πολλές φορές ο γονιός στο παιδαγωγικό ρόλο, έργο του εκπαιδευτικού. Δηλαδή? Ο εκπαιδευτικός, ο καθένας είναι ειδικός στο αντικειμενό του. Εσείς δημοσιογράφος, εμείς εκπαιδευτικοί, κάποιοι άλλοι στο αντικείμενο. Έτσι και ο εκπαιδευτικός. Άρα λοιπόν οι γονείς δεν μπορούν να είναι και παιδαγωγοί. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι δεν μπορεί να έχουν μια εικόνα και έναν τρόπο διαχείρισης και διαμεσολάβησης της λύσης ενός προβλήματος. Να σας ρωτήσω κάτι πάνω σε αυτό, γιατί σας ρωτώ τώρα σαν γονέας, είστε εκπαιδευτικός και βοηθάμε νομίζω γονείς και εκπαιδευτικούς αυτή τη στιγμή. Επειδή η σχέση μας βασίζεται στον ίδιο άνθρωπο, που ο δάσκαλος ενδιαφέρεται για αυτόν, οι γονείς του το αγαπάνε και ενδιαφέρονται για τον μαθητή. Ο γονέας δεν έχει δικαίωμα να κάνει σε εισαγωγικά μία παρατήρηση προς όφελος και του παιδιού και όλης της τάξης? Για παράδειγμα, βλέπω ότι μάλλον αυτό δεν λειτουργεί μέσα στην τάξη. Ξέρω εγώ, τι να σας πω τώρα, να μην αδικήσω και κάτι. Οι πολλές φωτοτυπίες, για παράδειγμα. Τις φέρνουν στο σπίτι, κουράζονται τα παιδιά. Δεν μπορούμε
οι γονείς να συμβουλέψουμε τον δάσκαλο, όπως και εσείς, που με αγαπάτε νομίζω, είμαστε φίλοι μέσα από την εκπομπή. Αν κάνω κάποιο λάθος και το επαναλαμβάνω συχνά, δεν πρέπει να έχετε το θάρρος να μου πείτε, Σοφία, μη λες αυτή την έκφραση, δεν είναι σωστή. Δεν θα σεβαστεί ο ένας την καλή διάθεση του άλλου. Όταν παρατηρούμε κάτι. Πρέπει να υπάρχει μια επικοινωνία. Ναι. Αυτό θα συμβεί αν υπάρχει μια πραγματική επικοινωνία ανάμεσα στις δύο πλευρές. Και αυτό θα γίνει πώς? Αν όντως το σχολείο έχει ανοίξει τις πόρτες, πρώτο σχολείο, και φυσικά και οι γονείς είναι αυτοί οι οποίοι μπορούν να πούνε στον εκπαιδευτικό με έναν τρόπο κυρίως επικοδομητικό και όχι αντιπαλότητας. Γιατί αυτό που συμβαίνει, και είναι πολύ μεγάλο λάθος, είναι ότι ενώ υπάρχουν δύο πυλώνες που είναι οι γονείς και το σχολείο, που θα έπρεπε αυτοί να συμπληρώνουν ένας τον άλλον και να υποστηρίζονται, δυστυχώς στη χώρα μας είναι ανταγωνιστική. Και αυτό είναι πολύ μεγάλο λάθος. Άρα λοιπόν μια ανοιχτή επικοινωνία ανάμεσα στο σχολείο και ανάμεσα στους γονιούς, νομίζω ότι θα μπορούσε να βοηθήσει πάρα πολύ αυτή η κατάσταση. Αλλά αν πραγματικά θέλουμε να δούμε κάποια προβλήματα σε βάθος, θα πρέπει να το συζητήσουμε και να μπορέσουμε κάποια στιγμή να χαράξουμε καινούριους δρόμους. Σαφώς και πρέπει οι γονείς να έχουν λόγο και ρόλο σε κάποια πράγματα, τονίζω αυτό, που αφορούν τη λειτουργία του σχολείου. Αλλά πρέπει να μπει ένα όριο. Όπως πρέπει να μπαίνει σε όλα τα πράγματα. Για παράδειγμα, δεν μπορεί να έχει λόγο ο γονιός αν θα μπουν και πόσες φωτοτυπίες ή αν θα πρέπει κάποια στιγμή με πιο εκπαιδευτική τεχνική θα πρέπει να γίνεται το γνωστικό αντικείμενο, ή αν δουλεύουν σε ομάδες, ή αν μπαίνουν κάποια τεστ αξιολόγησης ή δεν μπαίνουν και πώς μπαίνουν. Γιατί αυτά, όπως σας είπα, είναι καθαρά υπόθεση του εκπαιδευτικού. Βέβαια, οι γονείς έχουν υποχρέωση και δικαίωμα, το σχολείο έχει υποχρέωση και οι γονείς έχουν δικαίωμα να μάθουν για πώς λειτουργεί. Δηλαδή, θα πρέπει κάθε φορά που θα συναντά ο εκπαιδευτικός τους γονείς να τους ενημερώνει για κάποια πράγματα που είναι σημαντικά. Το πώς βάζει, αν βάζει φωτοτυπίες, πώς κάνει το μάθημά του και ούτω καθεξής. Να μην υπάρχουν δηλαδή απορίες πολλές φορές από την πλευρά των γονιών. Αυτό όσον αφορά ότι πολλές φορές ανακατεύονται και εμπλέκονται στο ρόλο των εκπαιδευτικών, είναι ένα ζήτημα και θα πρέπει να το δούμε, γιατί ο εκπαιδευτικός βλέπει το μαθητή, βλέπει το παιδί μέσα στα πλαίσια της τάξης και μέσα στα πλαίσια μιας δραστηριότητας, κάτι που ο γονιός δεν μπορεί να το δει, γιατί ο κάθε γονιός βλέπει το παιδί του μέσα στα πλαίσια του σπιτιού. Και δεν μπορεί να είναι και απόλυτα αντικειμενικός. Πολλές φορές, ενδεχομένως. Αλλά καμιά φορά όμως ο εκπαιδευτικός που έχει επιπλέον γνώσεις και βλέποντας το παιδί να συλλειτουργεί με τα υπόλοιπα παιδιά και με τον ίδιο σε μια αλληλεπίδραση μαθητή εκπαιδευτικού, έχει μια ολιστική εικόνα και μπορεί να έχει μια άποψη. Γι' αυτό πολλές φορές πρέπει να υπάρχει αυτή η επικοινωνία. Ένα άλλο επίσης πολύ σημαντικό ζήτημα είναι ότι πολλές φορές ότι βλέπουν οι γονείς το παιδί τους σαν ότι είναι με τα μάτια της κουκουβάγιας. Δηλαδή ότι είναι το καλύτερο παιδί, το παιδί που δεν έχει προβλήματα, που είναι το καλύτερο. Και όταν λοιπόν γίνει μια παρατήρηση σε σχέση με τους βαθμούς, παράδειγμα, ότι το παιδί δεν έχει αποκτήσει μια πολύ καλή επίδοση, αντί λοιπόν να ανασκύψουν και να δούνε τι φταίει και γιατί πραγματικά και πώς μπορούν να βοηθήσουν τον μαθητή να γίνει καλύτερος, αμέσως βάζουν μια ετικέτα ότι φταίει ο δάσκαλος που αδίκησε. Ή αν για παράδειγμα γίνει μια επίπληξη για προβλήματα συμπεριφοράς. Αντί λοιπόν να αναζητήσουν από κοινού ποιος είναι ο λόγος και γιατί έγινε και πώς μπορέσουμε να το δούμε, αμέσως φταίει ο κακός ο δάσκαλος, ο οποίος έχει στοχοποιήσει το παιδί μου και δυστυχώς δεν είναι άδικος. Όταν όμως, για να έρθουμε λίγο από την άλλη μεριά τώρα, όταν αντικειμενικά φταίει ο δάσκαλος για κάποιον λόγο, έχει μεγαλώσει, έχει κουραστεί, βάζουμε και αυτόν τον παράγοντα μέσα, τελικά δεν είναι κατάλληλος, είναι άνθρωπος που βαριέται, είναι άνθρωπος που τελικά διάλεξε λάθος επάγγελμα και τώρα δεν του αρέσει αλλά πρέπει να το κάνει, βάζουμε και όλα αυτά στην κουβέντα μας. Όπως όλες τις επαγγελματικές τάξεις, έτσι και στην τάξη των εκπαιδευτικών υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που δεν είναι, θα μπορούσαμε να πούμε, οι καλύτεροι, ίσως δεν θα έπρεπε να έχουν αυτή τη δουλειά που κάνουν τώρα. Αυτό βέβαια είναι ένα ζήτημα που έχει τις επιπτώσεις και στο ίδιο το παιδί και γενικότερα στην εκπαιδευτική λειτουργία του σχολείου. Και πιστέψτε με, πραγματικά πιστεύω, δεν το λέω 100%, εκεί δημιουργούνται τα προβλήματα. Δηλαδή, μια μαμά και ένας μπαμπάς πραγματικά έχουν ανάγκη να αγαπήσουν τον δάσκαλο και να τον εμπιστευτούν. Και νομίζω ότι θυμόμαστε από την παιδική μας ζωή, η ωραιότερη ανάμνησή μας είναι ο δάσκαλος. Έτσι δεν είναι? Οπότε, μάλλον εκεί δημιουργούνται τα προβλήματα. Όταν υπάρχουν στα καλά καθούμενα, δεν νομίζω μια μαμά. Κοιτάξτε.
Υπάρχουν και άλλες περιπτώσεις. Υπάρχουν και κάποιες περιπτώσεις που. Και τις βάζω και αυτές στην κουβέντα. Απλά όταν όμως υπάρχει θέμα εκπαιδευτικού, αυτό είναι απόλυτη. Και το βλέπουμε, δεν χρειάζεται δηλαδή πολλές φορές. Ας πούμε, μια περίπτωση που τώρα τελευταία έχει πέσει στην αντίληψή μου, ότι υπήρξε μια σχολική διαρροή. Δηλαδή, πολλοί μαθητές φύγαν και το τμήμα άδειασε. Δηλαδή, δεν υπάρχει κάποιος δείκτης. Σε γυμνάσιο. Στην πρωτοβάθμια. Στην πρωτοβάθμια. Ναι, δηλαδή οι μαθητές μείναν πολύ λιγότεροι. Αυτό λοιπόν. Φύγαν από το τάξη από την ώρα του μαθήματος σκοπάνα. Όχι, φύγανε με την έννοια ότι μετεγράφηκαν τα παιδιά. Φύγανε σε άλλο σχολείο. Νόμιζα, γι' αυτό σας λέω από γυμνάσιο. Ναι, αυτό είναι διαρροή. Φύγανε από το σχολείο το συγκεκριμένο. Γιατί, κάτι συνέβαινε μάλλον. Τι συνέβαινε. Που αυτό είναι ένας δείκτης ότι ένας εκπαιδευτικός να μην ήταν ο καλύτερος που υπήρχε. Ήταν μια αστοχία. Εκεί βέβαια έχει την ευθύνη το σύστημα το ίδιο. Ή αν θέλετε η ιεραρχία του συστήματος, που όπως είναι ο διευθυντής του σχολείου, ο διευθυντής εκπαίδευσης, ο σύμβουλος εκπαίδευσης, που θα πρέπει οι ίδιοι να έχουν εντοπίσει το πρόβλημα και να κάνουν πριν κάποιες αντίστοιχες κινήσεις. Εγώ όταν ήμουν ο διευθυντής εκπαίδευσης, και γιατί ήμουν και διευθυντής εκπαίδευσης ένα διάστημα και για πάρα πολλά χρόνια σχολικός σύμβουλος, έχοντας εντοπίσει αυτές τις περιπτώσεις, προσπαθούσα να τις βάλω σε έναν επικουρικό ρόλο μέσα σε μια σχολική μονάδα. Ή αν μπορούσα να τους μεταφέρω και τους ίδιους στην διεύθυνση, στη διοίκηση δηλαδή, για να έχουν όσο γίνεται λιγότερες, αν θέλετε, επιπτώσεις στην εκπαιδευτική διαδικασία. Να σας πω κάτι. Κάποια στιγμή είχε γίνει μεγάλος λόγος για την αξιολόγηση των εκπαιδευτικών. Μακάρι, κατά την άποψή μου, να γίνει μια μέρα και για την αξιολόγηση των δημοσιογράφων. Εγώ θα χαρώ πάρα πολύ κάποιος να με αξιολογήσει. Γιατί δεν έγινε αυτή η αξιολόγηση, για να γίνει και αυτό το ξεκαθάρισμα. Γιατί μιλάμε για ανήλικους και ενήλικους που έχουν την ευθύνη τους. Κοιτάξτε, δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Δέχομαι την αξιολόγηση. Είμαι ικανός να το κάνω? Καλώς. Δεν είμαι. Κυρία Ηλιοπούλου, δεν είστε ικανοί να βγαίνετε να μας λέτε τα νέα, γιατί σας θεωρώ ότι δεν είστε αντικειμενικοί, ότι δεν μπορείτε να το χειριστείτε. Δεν φοβάμαι την αξιολόγηση, ειλικρινά σας μιλάω. Γιατί δεν τη δέχτηκαν όλοι? Η αξιολόγηση, κυρία Ηλιοπούλου, είναι μια πολύ μεγάλη ιστορία. Εδώ και 30 χρόνια, 40, ξέρετε περίπου. Εγώ δηλαδή διορίστηκα και έφυγα από την υπηρεσία μου χωρίς να έχω ποτέ αξιολογηθεί. Βέβαια οι λόγοι είναι πάρα πολλοί, δεν είναι επί του παρόντος να συζητήσουμε. Σημασία έχει όμως ότι τα τελευταία 2 χρόνια έχει μπει σε μια διαδικασία να ενεργοποιηθεί η αξιολόγηση και πραγματικά το βλέπουμε αυτό. Εγώ αξιολόγησα για πρώτη φορά εκπαιδευτικούς νεοδιοριστέντες, που ξέρετε, για να γίνει κάποιος μόνιμος υπάλληλος θα πρέπει να περάσει μια αξιολογική διαδικασία. Αν είναι κατάλληλο, γιατί έχουμε τέτοιες περιπτώσεις. Δηλαδή, έχουμε ανθρώπους οι οποίοι δεν κάνουν. Μπορεί να έχουν τα τυπικά προσόντα, να έχουν κάποια πτυχία και μεταπτυχιακά και όλα αυτά, αλλά μπορεί να μην κάνουν για εκπαιδευτική. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο φίλτρο που βλέπουμε όταν μπαίνουν στην εκπαίδευση και τους αξιολογούμε σε πρώτη φάση, αν είναι ικανοί. Αυτό λοιπόν έχει προχωρήσει, υλοποιείται και θα προχωρήσει. Σε δεύτερο χρόνο θα γίνει και η αξιολόγηση των μόνιμων εκπαιδευτικών, δηλαδή αυτή η οποία είναι μόνιμη εκπαιδευτική. Είναι προς τη σωστή κατεύθυνση η αξιολόγηση, γιατί πραγματικά η αξιολόγηση δεν είναι ότι θα γιατρέψει κάποιες περιπτώσεις, δεν είναι τιμωρητική και δεν θα πρέπει να είναι τιμωρητική η αξιολόγηση. Θα πρέπει να είναι μια αξιολόγηση η οποία θα βοηθήσει τον εκπαιδευτικό, ο οποίος είναι λιγότερο ικανός ή επιδέχεται κάπου μια βελτίωση στα διδακτικά του καθήκοντα και όχι μόνο. Οπότε είναι καλό προς αυτή την πλευρά και θεωρώ ότι θα πρέπει κάποια στιγμή να το κατακτήσουμε ως και επαγγελματική τάξη αλλά και ως κοινωνία, γιατί όπως είπατε και εσείς όλες οι επαγγελματικές ομάδες αξιολογούνται, έτσι θα πρέπει και ο εκπαιδευτικός να αξιολογηθεί. Και θα είναι προς το καλό πρώτα απ' όλα του ίδιου του εκπαιδευτικού και φυσικά της ευρύτερης εκπαιδευτικής κοινότητας. Πώς λοιπόν μπορούμε να διατηρούμε ειρηνικές σχέσεις γονείς και δάσκαλοι? Κοιτάξτε, σας είπα ότι το δίπολο δεν είναι ανταγωνιστικό. Το δίπολο είναι υποστηρικτικό και επικοδομητικό. Θα πρέπει λοιπόν να υπάρχει μια συνεργασία και μια αλληλεπίδραση. Βέβαια, για να συμβεί όμως αυτό, θα πρέπει πρώτα το σχολείο να καταλάβει ότι έχει ανάγκη τους γονείς και οι γονείς, όπως είπαμε και προηγουμένως, να καταλάβουν τα όρια τους. Δεν πρέπει δηλαδή να μπουν παραπάνω από αυτά που τους πρέπει και πρέπει να κάνουν. Αυτή η διαχωριστική όμως γραμμή θα μπει από τη συνεργασία με το σχολείο και φυσικά τώρα τελευταία μπαίνει και ο εσωτερικός κανονισμός της σχολικής μονάδας, όπου και πραγματικά πολλά πράγματα μπαίνουν σε διαβούλευση, γίνονται πλέον αποδεκτά και από τις δύο πλευρές και κοινοποιούνται και στους γονείς. Και ξέρουν και οι γονείς λοιπόν μέχρι πού πρέπει να υπάρξει, μέχρι πού φτάνουν τα όρια τους. Πρέπει όμως να πούμε σε αυτή την περίπτωση ότι είναι πολύ σημαντικό οι γονείς να νιώσουν το σχολείο
ότι είναι ένας χώρος που έχουν άποψη και ρόλο, αλλά δεν έχουν όμως παρεμβατικό. Αυτό που εμείς, τουλάχιστον που σε μια ξένη χώρα, θεωρείται ένα ζήτημα, δηλαδή ένας μεγάλος παρεμβατισμός του γονιού στο σχολείο, θεωρείται ως ένα πρόβλημα που πρέπει να το δουν και συμβουλευτικά και το βλέπουν στις ξένες χώρες. Για μας εδώ ακόμα δεν έχει γίνει κάτι τέτοιο. Θεωρούν λοιπόν ότι ο γονιός μπορεί οποιαδήποτε στιγμή να παρεμβαίνει και πολλές φορές και με άσχημο τρόπο. Αυτό λοιπόν δεν είναι, πρέπει να αλλάξει με κάποιο τρόπο. Και επίσης να δούμε ότι, όπως σας είπα, η υπόθεση της ανατροφής ενός παιδιού, λένε σε μια ειδική παροιμία, είναι υπόθεση όλου του χωριού. Δεν είναι δηλαδή μόνο ο εκπαιδευτικός, αλλά είναι και το σπίτι, ή μόνο το σπίτι, είναι και ο εκπαιδευτικός, είναι παράλληλα. Ένα λάθος επίσης που κάνουν πολλές φορές οι γονείς και δημιουργούνται αυτές οι δυσκολίες είναι ότι κάνει δουλειά του σχολείου στο σπίτι. Για μένα, αν και πολλές φορές μας βοηθάει σαν επαγγελματική τάξη το να έρχονται τα παιδιά σε εισαγωγικά διαβασμένα από το σπίτι, είναι λάθος για μένα. Και θα σας το εξηγήσω γιατί είναι λάθος. Για εμάς τους γονείς είναι λάθος το παιδί να μην έρχεται διαβασμένο από το σχολείο και να χρειαστεί να πάρει δάσκαλο στο σπίτι. Ακριβώς το πράγμα λέμε, ότι ο γονιός... Όταν δεν τα καταφέρνει το σχολείο, εγώ πάλι θα σας πω για αντικειμενικούς λόγους. Γιατί είναι πολλά τα παιδιά μέσα στην τάξη. Γιατί το Υπουργείο Παιδείας σε αναγκάζει να κάνεις μεγάλα τμήματα και να μην μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου. Όταν ο δάσκαλος δεν προλαβαίνει να βάλει όλα τα παιδάκια να διαβάσουν. Όταν μέσα στην τάξη δεν θα προλάβουν όλα τα παιδάκια να σηκωθούν στο πίνακα. Και το παιδάκι θα γυρίσει στο σπίτι και δεν θα ξέρει την επόμενη μέρα το τι κάναν στα μαθηματικά ή στη γλώσσα. Μάλλον κάτι δεν έγινε σωστά. Δεν είναι, νομίζω. Όταν όλα θα ήταν ιδανικά στο σχολείο, θα ήταν ιδανικά και στο σπίτι. Πιστέψτε με. Και σας μιλάω από την καθημερινότητά μας, έτσι δεν είναι? Δεν είναι όλα άσπρο μαύρο. Δηλαδή, σίγουρα υπάρχουν εγγενείς δυσκολίες και προβλήματα δομικά σε μια σχολική τάξη. Δηλαδή, με μαθητές πολλούς, να μην υπάρχει υποστηρικτικό υλικό, τεχνολογικά μέσα και ούτω καθεξής. Ή και κάποια εκπαιδευτική να μην είναι και τόσο ικανή. Όμως, αυτό δεν θεωρείται ο κανόνας. Είναι ένα επιμέρους θέμα αυτό. Αν κάνουμε δημοψήφισμα πόσοι γονείς χρειάζεται να κάνουν ιδιαίτερα στα παιδιά τους στο σπίτι, πιστέψτε με, θα έχει τεράστια. Εδώ υπάρχει μια λάθος κατεύθυνση και ερμηνεία και κουλτούρα, θα έλεγα. Θεωρώ λοιπόν ότι το διάβασμα του παιδιού είναι θέμα του σπιτιού. Για μένα είναι λάθος αυτό. Η δουλειά θα πρέπει να γίνεται στο σχολείο. Αυτό λέμε, στο σχολείο να γίνεται. Θα πρέπει να βοηθάνε οι γονείς, αλλά όχι με την στενή έννοια όπως αυτό που συμβαίνει σήμερα στην ελληνική οικογένεια. Δηλαδή, τι βλέπουμε? Βλέπουμε λοιπόν μια μαμά κατά κύριο λόγο, γιατί αυτές είναι επιφορτίζονται όλη αυτή τη διαδικασία, ο μπαμπάς είναι στα εκτός, η οποία από το που θα έρθει το παιδάκι στο σπίτι μέχρι το απόγευμα, μέχρι και αργά να διαβάσει, να γράψει κλπ. Αυτό είναι λάθος. Μπορεί να χρειαστεί στα πρώτα βήματα του παιδιού να υπάρχει ένα στενό μαρκάρισμα, ένας αναγκαλισμός στενός. Όταν λέτε στα πρώτα βήματα, πότε αφήνεις το παιδί πρώτη χρονιά να τα με δεύτερη. Πρώτη χρονιά, ώστε να μπορέσει το παιδί να αποκτήσει αυτό που λέμε εμείς την ιδιότητα του μαθητή. Τι σημαίνει η ιδιότητα του μαθητή? Ότι ο μαθητής πλέον θα πρέπει να έρθει, αφού ετοιμαστεί και φάγει, θα πρέπει κάποια στιγμή να κάνει κάποιες δραστηριότητες που έχει κάποιες υποχρεώσεις. Ο γονιός μπορεί να είναι εκεί πέρα να τον καθοδηγεί ως προς το. Να το βοηθήσει αν κάπου χρειαστεί, αλλά και όσο θα περνάει ο χρόνος να υπάρχει μια φθήνουσα καθοδήγηση, δηλαδή να απομακρύνεται εισαγωγικά από το παιδί. Δηλαδή το παιδί θα πρέπει να αναλάβει μόνο τις ευθύνες. Πολλές φορές λοιπόν όμως αυτό δεν δίνεται από το σχολείο σαν κατεύθυνση. Και κάποια στιγμή μετά τι βλέπουμε? Ότι το αποτέλεσμα το γνωστικό να αξιολογείται από το σχολείο, ενώ είναι μια δουλειά που γίνεται έξω από το σχολείο. Συγγνώμη, αν γράψω εγώ την έκθεση της κόρης μου, δεν θα το καταλάβει η κυρία. Νομίζω αυτό φαίνεται. Κοιτάξτε, θα το καταλάβει, αλλά όταν πάμε σε μεγαλύτερες ηλικίες που πραγματικά εκεί δεν είναι δυνατόν. Αλλά βλέπουμε ότι μετά πού οδηγούμαστε? Οδηγούμαστε στα φροντιστήρια και στη μέση και στην έτσι. Από την πρώτη δημοτικού κάνουν φροντιστήρια τα παιδιά. Το ξέρω. Που έχει σαν αποτέλεσμα ότι όλη αυτή η δουλειά που γίνεται έξω από το σχολείο, είτε από ένα γονιό, είτε από ένα φροντιστήριο ή οτιδήποτε άλλο, να αξιολογείται μέσα από το σχολείο. Αυτό λοιπόν οδηγεί σε μια παραπαιδεία και στο τέλος τι κάνουμε? Βλέπουμε δηλαδή όλοι οι άνθρωποι να τρέχουν να βοηθήσουν τα παιδιά τους, γιατί πρέπει να. Ειλικρινά σας το λέω, κανένας δεν προλαβαίνει σε μία ώρα να τελειώσει τα μαθήματα για την επόμενη μέρα. Και μην ξεχνάτε, κυρία Δημητρακάκη, ότι τουλάχιστον για αυτά τα παιδιά που μιλάμε έχουν προηγηθεί 2 χρόνια καραντίνας,
Συγκεκριμένα η δικιά μου η κόρη δεν πήγε 2 χρόνια δημοτικό. Πρώτη Δευτέρα είχαμε lockdown και καραντίνα. Οπότε αυτό το καημένο το παιδάκι μέσα από τηλεκπαίδευση έπρεπε να μάθει την ΑΒ, τον πολλαπλασιασμό και τα υπόλοιπα. Και της έμεινε η Τρίτη, Τετάρτη που βγήκε και πήγε στο σχολείο για να συνεχίσει υποτίθεται νορμάλ. Έχουν αλλάξει και πολλά πράγματα στην διάρκεια αυτής της συζήτησης. Η καραντίνα σίγουρα είχε επιπτώσεις και ειδικά σε αυτά τα παιδιά. Και έχει επιβαρύνει ακόμη πιο πολλά τα ειδικά σας πράγματα. Περίπτωση που πήγε πρώτη Δευτέρα και μετά πήγε καθένα Τρίτη, πραγματικά έπεσε στα βαθιά. Και υπήρξε πάρα πολύ δυσκολία, όχι μόνο στο γνωστικό κομμάτι, αλλά και στις συμπεριφορές. Τα παιδιά δεν μπορούσαν να προσαρμοστούν. Δηλαδή, πολλά προβλήματα. Πεμπτάκια πήγανε στο γυμνάσιο χωρίς να έχουν γράψει ποτέ τεστ. Ναι. Όσον αφορά όμως το θέμα της κατά πόσο δηλαδή προλαβαίνουν ή δεν προλαβαίνουν, εδώ είναι ένα έλλειμμα εκπαιδευτικό του εκπαιδευτικού. Δηλαδή, εδώ παρατηρώ ότι πολλές φορές όντως δεν προλαβαίνει ένας εκπαιδευτικός. Εσείς πιστεύετε ότι ένα. Δεν θα σας πω πρωτάκι, το πρωτάκι ίσως και να προλάβει. Δευτεράκι, τριτάκι, τεταρτάκι, πεμπτάκι, εκτάκι, τελειώνει σε 1 ώρα τα μαθηματά. Πού εννοείται, στο σπίτι? Στο σπίτι. Όχι, εγώ εννοούσα ότι στο σχολείο κατά πόσο ο εκπαιδευτικός προλαβαίνει. Αυτό αν δεν προλαβαίνει, που δεν προλαβαίνει πολλές φορές και ίσως και παραπάνω, οφείλεται και στο ότι έχει ενδεχομένως δώσει πολλά πράγματα εκπαιδευτικός να γίνουν στο σπίτι, αυτό που λέμε κατοίκον εργασία, και ενδεχομένως να έχει φύγει ένας μαθητής από το σχολείο χωρίς να έχει αποκτήσει την πληροφόρηση, τη γνώση, η οποία πρέπει να γίνεται στο σχολείο και όχι στο σπίτι. Έτσι. Πρέπει να τον κρατάς σε εγρήγορση όμως. Ναι, αν όμως πραγματικά δεν γίνεται αυτό, είναι πάρα πολλοί παράγοντες. Πρώτα απ' όλα είναι να εξηγήσουμε από εκεί που συζήτησαμε πριν, ότι όταν ο γονιός λοιπόν διαβάζει το παιδί όχι στο μάθημα της ημέρας, αλλά στο μάθημα της επόμενης μέρας. Αμέσως λοιπόν ένας μαθητής πάει στο σχολείο διαβασμένος εισαγωγικά, δεν ξέρει τι θα ακολουθήσει. Αλλά τις μέρες δεν προλαβαίνει. Πολλοί γονείς όμως, κύριε Λιλοπούλου, τι κάνουν? Ετοιμάζουν τα παιδιά τους για το επόμενο μάθημα. Για να πάνε διαβασμένο, για να αποκτήσει καλό βαθμό ή να πάει διαβασμένο το παιδί. Οπότε λοιπόν ένας μαθητής που έρχεται στο διαβασμένο εισαγωγικά από το σπίτι δεν έχει πλέον ενδιαφέρον και δεν παρακολουθεί. Ένας παράγοντας. Είναι όμως και άλλοι παράγοντες. Είναι το ίδιο εκπαιδευτικός. Είναι σε θέση να κάνει σωστά δουλειά του. Για παράδειγμα, έχει ένα χρονοδιάγραμμα, έχει μια δομή στο τι θα κάνει, έχει κάποιους στόχους που υλοποιούνται. Γιατί δεν φτάνει να βάλουμε 50 στόχους και να μην ικανοποιήσουμε όλους αυτούς. Θα βάλω 1-2 τόσους που πραγματικά θα υλοποιηθούν. Επίσης, εκπαιδευτικές τεχνικές που χρησιμοποιούνται είναι κατάλληλες, θέτουν τα παιδιά σε μια κινητοποίηση, τα έχουν σε μια εγρήγορση ή τους βάζουν, διάβασε το μάθημα το παρακάτω και όλοι χασμουριούνται. Τους προκαλεί κάποιες ερωτήσεις, υπάρχει μια διάδραση. Και τι ερωτήσεις προκαλεί? Δηλαδή θα πρέπει να γίνεται το μάθημα σε νέες βάσεις και να αποκτά ενδιαφέρον. Σήμερα το μεγάλο μας πρόβλημα στην εκπαίδευση είναι ότι δεν μπορούν να κινητοποιήσουν τους μαθητές μας σε αυτό που λέμε εκπαιδευτική διαδικασία. Πολλές φορές τα παιδιά μας είναι αδιάφορα. Ή θα μου πείτε τώρα, είναι μόνο εκπαιδευτικός. Αυτό δεν είναι. Ο δάσκαλος αυτό δεν πρέπει να κάνει. Να είναι η έμπνευση των παιδιών, ακριβώς. Να βρει έναν τρόπο να τα κινητοποιήσει, να τα κάνει να είναι σε εγρήγορση. Και κυρίως να αγαπήσουν τα μαθήματα, ακριβώς. Να αγαπήσουν το σχολείο. Θα πρέπει λοιπόν να βρει εργαλεία που μπορεί να είναι και πολλά, και η φαντασία και το μαράκι και το ενδιαφέρον και η γνώση του εκπαιδευτικού να προκαλέσει και να κινητοποιήσει τα παιδιά. Αν τα παιδιά λοιπόν δεν κινητοποιούνται για πολλούς λόγους, δεν είναι μόνο αυτό, το είπαμε ελάχιστα. Υπάρχουν ακόμα και για το αναλυτικό πρόγραμμα σπουδών, μπορεί να είναι και τα βιβλία, μπορεί να είναι και σχολικές κτηριακές. Σας αρέσουν τα βιβλία του Δημοτικού, γιατί ήσασταν στην πρωτοβάθμια γι' αυτό. Κοιτάξτε, τα βιβλία δεν μπορεί να πει κανείς ότι πόσο καλά ή πόσο καλά δεν είναι. Γιατί υπάρχουν βιβλία τα οποία πρέπει και σίγουρα τώρα που είμαστε πρώτων πυλών που ξανατυπώνονται καινούργια βιβλία. Γιατί δεν ρωτάτε και τους ίδιους τους μαθητές αν τους αρέσουν τα βιβλία? Δηλαδή, προκαλώ το Υπουργείο, μια πρόταση μάλλον, όχι πρόκληση. Να ρωτήσουμε στο εξωτερικό γίνεται αυτό. Αξιολογούνται και αρέσουν τα βιβλία, έχουν ενδιαφέρον, έχουν φαντασία. Δεν θέλετε να ακούσετε στο εξωτερικό γίνεται αυτό. Αξιολογούνται και οι καθηγητές και τα υλικά. Αλλά εγώ, αν είμαι λίγο έτσι φιδωλός όσον αφορά την απάντησή μου, είναι ότι το βιβλίο, κύριε Ηλιοπούλου, αποτελεί ένα από τα πολλά εργαλεία που έχει στη φαρέτρα το εκπαιδευτικό. Δεν είναι μόνο το βιβλίο. Δηλαδή, πολλές φορές υπάρχει υλικό υποστηρικτικό που δίνεται μέσα από τα διαδραστικά βιβλία, δηλαδή αυτά που λέμε τα βιβλία που μπαίνουν στο διαδίκτυο κατευθείαν. Και εκεί μπορεί να αντιληφθούν πολλές πληροφορίες και
πολλά πράγματα. Γιατί η πολιτεία δεν το κάνει εξ αρχής, δηλαδή, γιατί το βιβλίο του σχολείου. Για παράδειγμα, σας δίνω ένα χαζό παραδειγματάκι. Με το που το πιάνεις, θα κοπεί στη μέση η σελίδα. Και όταν πας να πάρεις ένα του εμπορίου, που είναι για την Α δημοτικού, τη Β δημοτικού, αντίστοιχα. Θα είναι τόσο φροντισμένο, τόσο σεβαστό να κάτσεις να το διαβάσεις, να το ξεφυλίσεις, να μην σου φύγει το εξώφυλλο, να έχει ωραίες εικόνες. Δηλαδή, να λέμε λίγο τα πράγματα και με το όνομά τους. Εντάξει, ότι υπάρχουν αστοχίες, υπάρχουν πολλές φορές. Ίσως επειδή είναι χιλιάδες που βγαίνουν, εκατομμύρια βγαίνουν βιβλία. Αλλά δεν είναι όμως το πρόβλημα αν θα κοπεί ή όχι. Γιατί μπορεί να αντικατασταθεί. Θεωρώ ότι πώς αξιοποιείται από την πλευρά του εκπαιδευτικού και φυσικά του παιδιού το ίδιο το βιβλίο. Δες, τα βιβλία είναι ένα εργαλείο μεταξύ των άλλων που θα πρέπει πραγματικά να βελτιωθεί και βελτιώνεται κάθε φορά. Αλλά δεν είναι το μοναδικό. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι ως μαθητής. Στη δικιά μου ηλικία δεν υπήρχαν σε ένα μικρό σχολείο, δεν υπήρχαν βιβλία. Είχαν ελάχιστοι μαθητές. Μάθανε γράμματα και χωρίς βιβλία. Μα εκεί καταλήγουμε ότι ο δάσκαλος παίζει τον σημαντικό ρόλο. Η δουλειά γίνεται από το δάσκαλο, όχι τόσο ως φορέας μιας γνώσης, αλλά κυρίως ως πηγή έμπνευσης, ως πρότυπο. Ένα όραμα. Δηλαδή, αν ρωτούσες κάποιο παιδί στο παρελθόν, και είμαι σίγουρη γι' αυτό, τι θες να γίνεις όταν μεγαλώσεις, τι θα σου έλεγε? Δάσκαλος, δασκάλα. Γιατί. Ναι, πάμε πάλι πίσω όμως ότι ο δάσκαλος, αν δει έρευνες παλιότερες που έχουν γίνει, ήταν από τις πρώτες επαγγελματικές τάξεις στην ιεράρχηση. Δηλαδή ήταν οι δάσκαλοι, ο παπάς και ο πρόεδρος. Πέρα από αυτό και σαν επαγγέλματα, ήταν ο δάσκαλος, ήταν οι γιατροί, οι εργαζόμενοι στην υγεία. Σιγά σιγά όμως βλέπουμε τα πράγματα έχουν αλλάξει και ο εκπαιδευτικός και γιατί δεν πληρώνεται καλά και για πολλούς λόγους έχει πλέον χάσει την αξιοπιστία του και την. Αυτό που λέμε την αξία, την εγώ θα έλεγα και την έγκλη του. Ναι, γι' αυτό ακριβώς πολλές φορές δεν περνάει και ο λόγος. Και να σας πω κάτι, έχουμε και έναν ανταγωνιστή πέρα από τους γονείς που σας είπα που πρέπει να συμπληρώνουν και όχι να ανταγωνίζουν το σχολείο, είναι τα μέσα μαζικής επικοινωνίας, ας πούμε, όπως είναι τηλεόραση, το διαδίκτυο πλέον τώρα, όπου εκεί εμείς άλλα λέμε και άλλα κάνουν τα απόγευμα τα παιδιά μαθαίνουν και εισπράττουν από αυτές τις πηγές εκπαίδευσης. Γιατί δεν ξεχνάμε το διαδίκτυο, όλα αυτά οι κοινωνικές πλατφόρμες, όλες αυτές λειτουργούν εκπαιδευτικά στα παιδιά. Και βλέπουμε τι γίνεται με τις περιπτώσεις βίας. Εντάξει, και είναι ευθύνη και των γονέων. Δεν ναι, αλλά θέλω να πω ότι έχει χαθεί και ο παρεμβατικός ρόλος του εκπαιδευτικού. Όμως βλέπουμε και στις σημερινές μέρες μας ότι πραγματικά πάρα πολλά παιδιά έχουν από τους καθηγητές και από τους δασκάλους έχουν πραγματικά επηρεαστεί και έχουν επιλέξει επαγγέλματα και το οφείλουν σε ένα εκπαιδευτικό. Θέλω να πούμε αυτό. Θέλω να πω ότι ο εκπαιδευτικός και σήμερα παίζει ένα ρόλο, έστω μικρότερες εμβέλειες αν θέλετε, αλλά παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο στο να καθοδηγήσει τα παιδιά. Και αν πραγματικά χάσουμε αυτή την ελπίδα που εγώ τουλάχιστον ως εκπαιδευτικός, αλλά και πολλοί γονείς και νομίζω όλη η κοινωνία πρέπει να έχουμε, ότι ο εκπαιδευτικός θα πρέπει να λειτουργεί αξιακά και όχι μόνο. Έτσι, γιατί δεν να σας πω κάτι άλλο. Πλέον οι δάσκαλοι φοβούνται τους μαθητές και οι μαθητές δεν φοβούνται καθόλου τους δασκάλους. Και επειδή έχει τύχει να συνομιλήσω με δασκάλους που εκτιμώ πάρα πολύ και έχουμε έτσι κάποια επικοινωνία, τους λέω πραγματικά, σας το λέω μόνη μου, να είστε αυστηροί. Σας το αυστηροί, ως εκεί που επιτρέπετε. Στα πλαίσια, ακριβώς, ναι. Και έχει τύχει δάσκαλος να μου πει ότι πρέπει να κάνει μια παρατήρηση και το σκέφτεται, γιατί μπορεί να βρεθεί θυγμένος και μπλεγμένος σε μυστήριες καταστάσεις. Ως εκεί που επιτρέπεται, λοιπόν, φανταστείτε ότι ούτε εκεί φτάνει ένας δάσκαλος πλέον να κάνει παρατήρηση ή να φανεί αυστηρός σε ένα παιδί. Έχει χαθεί τελείως η ισορροπία. Να σας πω, το λέω εγώ που σας λέω ότι επιτρέπω σε έναν δάσκαλο να είναι αυστηρός ως εκεί που πρέπει. Συμβαίνει αυτό. Και πραγματικά έτσι είναι όπως τα λέτε. Πολλοί εκπαιδευτικοί νιώθουν πλέον απροστάτευτοι και ενδεχομένως φοβούνται. Είναι αυτό που λέμε το bullying των εκπαιδευτικών και των μαθητών. Σε αυτό όμως η πολιτεία έχει ένα νομικό έλλειμμα. Δηλαδή θα πρέπει κάποια στιγμή να υπάρξει ένα νομικό πλαίσιο που να υποστηρίξει τον εκπαιδευτικό. Έτσι, δεν μιλάμε για ακραίες περιπτώσεις τώρα. Δηλαδή ένας εκπαιδευτικός φοβάται να τιμωρήσει έναν μαθητή γιατί μπορεί να κατηγορηθεί. Καλέ, φοβάται να πει τον μαθητή φύγε έξω από την τάξη και πάνε στο διευθυντή. Ναι. Άρα λοιπόν πρέπει να προστατευτεί και ο εκπαιδευτικός. Αλλά συνήθως όμως οι γονείς είναι αυτοί οι οποίοι θα πρέπει να ανεβάσουν πάλι τον εκπαιδευτικό εκεί που πρέπει να μένει, γιατί αν η πρώτη κοινωνικοποίηση γίνεται στα πλαίσια της οικογένειας, δηλαδή ένα παιδί που έρχεται στη ζωή και μεγαλώνει,
και παίρνει την πρώτη κοινωνικοποίησή του στην οικογένεια, η δεύτερη κοινωνικοποίηση γίνεται από το σχολείο, που σημαίνει εκπαιδευτικός. Αν λοιπόν αποκόψουμε αυτή τη φυσική ροή, δηλαδή να υπάρξει μια κοινωνικοποίηση δευτερογενής στο σχολείο, νομίζω θα βλέπουμε αυτά που βλέπουμε και στην Αμερική και έχουν και στη χώρα μας όπου να είναι. Τα βλέπουμε και στη χώρα μας, στη Ελιοπούλου. Να τώρα ένας μαθητής πρόσφατα επιτέθηκε και χτύπησε καθηγήτρια, νομίζω, μέσα στην τάξη. Ναι. Φανταστείτε δηλαδή σε τι ακραίες καταστάσεις έχουμε φτάσει. Ακριβώς στο άλλο επίπεδο. Τώρα αυτός ο καθηγητής τι παρατηρήσει να κάνει σε αυτόν τον μαθητή? Υπάρχουν και φαινόμενα και περιπτώσεις και στην πόλη μας που οι εκπαιδευτικοί δεν μπορούν να τα δούμε στην τάξη. Και μιλάμε και για δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Όχι όμως και κάποιες περιπτώσεις στην πρωτοβάθμια. Αυτό δείχνει λοιπόν ότι πλέον ο εκπαιδευτικός έχει χάσει την δύναμή του και την αυθεντία του που είχε παλιότερα, η οποία δεν είναι αποτέλεσμα μόνο μιας, αν θέλετε, καλύτερης οικονομικής κατάστασης. Είναι ότι υπάρχει και μια από την πλευρά της κοινωνίας μια ρετσινιά, αιτεμπέιδες εκπαιδευτικοί, οι εκπαιδευτικοί που δουλεύουν 6 μήνες το χρόνο και δεν δουλεύουν, πολλές φορές δεν μπορούν να υπολογίσουν, να μετρήσουν το παρεχόμενο έργο του εκπαιδευτικού, γιατί αυτό κρύβεται κάτω από το παρεχόμενο έργο της παραπαιδείας. Δηλαδή πολλές φορές όταν ένας μαθητής περνάει σε πανελλήνιες εξετάσεις, δεν λένε ότι ήταν υπόθεση του δημόσιου σχολείου, ότι αυτό έγινε από κάποιους εκπαιδευτικούς δημόσιους λειτουργούς, αλλά ήταν υπόθεση του φροντιστηρίου. Δηλαδή όλα αυτά συγκλίνουν στο να πούμε ότι ο εκπαιδευτικός χάνει πλέον και την αξία του ως εκπαιδευτικός. Μα και από μόνος του άνθρωπος δεν έχει τις δυνατότητες να κάνει πολλά πράγματα. Δεν του το επιτρέπει και το ίδιο το σχολείο, δεν του δίνει τις δυνατότητες. Δεν του δίνει το Υπουργείο κίνητρα, δεν δίνει. Εγώ όμως θέλω να πιστεύω ότι υπάρχουν πάρα πολλοί εκπαιδευτικοί που είναι αξιόλογοι, γιατί έτυχε να τους γνωρίσω και πολλά χρόνια και βλέπω αξιόλογοι και κάνουν πολλά πράγματα. Και ευτυχώς αυτό είναι ένα σημάδι ότι δεν έχει χαθεί τίποτα. Εγώ πιστεύω ότι η εκπαίδευση είναι το μέλλον μιας χώρας. Οι μαθητές μας, η νέα γενιά, είναι το μέλλον, όπως το λέμε, αλλά δεν το εννοούμε καμιά φορά. Και θεωρώ ότι οι εκπαιδευτικοί είναι αυτοί οι οποίοι πραγματικά θα σηκώσουν το σταυρό αυτό να μπορέσουν να βοηθήσουν αυτή τη γενιά, η οποία πραγματικά γενιά βάλεται από πανταχώθενται. Βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν ένα αξιακό σύστημα ενσωματώσει με το οποίο θα πορευτούν. Δηλαδή αυτό που λέμε, δεν έχουν ένα οδικό χάρτη. Πώς θα πορευτούν, πού θα πάνε. Γιατί πίσω μια οικογένεια η οποία πολλές φορές για κάποιους λόγους δεν υπάρχει ή υπάρχει αλλά υπολειτουργεί, ένα σχολείο που πολλές φορές φοβάται να αναλάβει ευθύνη και να δώσει οδηγίες, να καθοδηγήσει τους μαθητές μας πώς θα πρέπει να προχωρήσουν στη ζωή, γιατί έχουν πολλές φορές μπει στην παγίδα να τελειώσει μια ύλη και μέχρι εκεί, ενώ ο εκπαιδευτικός είναι παιδαγωγός, δηλαδή είναι και αγωγός της γνώσης, δηλαδή πρέπει να δώσει μια γνώση και μια ύλη στα παιδιά, αλλά είναι και παιδαγωγός, θα πρέπει να βοηθήσει τα παιδιά. Ιδιαίτερα σε περιπτώσεις σαν σήμερα που οι γονείς πλέον είναι και λίγο μακριά και βάλλονται πανταχώθεν και ιδιαίτερα από τα κοινωνικά δίκτυα, τα οποία εκεί παίζουν ένα πολύ άσχημο ρόλο. Αυτό λοιπόν πιστεύω ότι ο εκπαιδευτικός θα πρέπει να το ξαναδεί και να δοθεί η απρέπουσα σημασία στο ρόλο του, να λειτουργήσει κυρίως σαν παιδαγωγός, να οδηγήσει τους μαθητές μας για να έχουν ένα στήριγμα, γιατί τα παιδιά πολλές φορές βγαίνουν στην κοινωνία χωρίς να έχουν ένα σύστημα με το οποίο θα πρέπει να λειτουργήσουν. Και αυτές οι εικόνες που βλέπουμε τελευταία στην τηλεόραση, δηλαδή 15χρονα, 13χρονα να χτυπιούνται και όλα αυτά, τι μας λέει? Ότι πλέον τα παιδιά είναι χαμένα. Δηλαδή, και δεν φταίει η ίδια γενιά. Φταίει μια γενιά η οποία δεν έχει καθοδηγηθεί και δεν έχει υποστηριχθεί όπως θα έπρεπε. Και έχει απομονωθεί και 2 χρόνια μέσα στο σπίτι. Εντάξει, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αντικοινωνικά, παιδιά, αυτά τα ξέρετε, γιατί κάνουμε ότι τα ξεχνάμε και τα προσπερνάμε. Αν μιλήσετε με γονείς, μιλάω με γονείς μεγαλύτερων παιδιών, λύκειο. Φανταστείτε τώρα 17χρονα αγόρια και 17χρονα κορίτσια που δεν έχουν καθόλου το ενδιαφέρον να βγουν έξω, να διασκεδάσουν, να πάνε εκδρομή, κάθονται μέσα στο σπίτι κλεισμένα και συνεχίζουν την καραντίνα ακόμη. Το βλέπουμε και δεν είναι λυπηρό, τραγικό. Είναι τραγικό και σας λέω έπαιξε και θα φανούν τα αποτελέσματα και ίσως μετά από μερικά χρόνια, δηλαδή αυτής της καραντίνας που έγινε, όχι σε επίπεδο γνώσης. Μα συνεχίζουν οι έφηβοι, συνεχίζουν την καραντίνα. Βλέπετε εσείς κανέναν έφηβο έξω στον δρόμο χαρούμενο να διασκεδάζει, εγώ δεν βλέπω τέτοια παιδιά. Μα τους βλέπουμε σε ένα τραπέζι που πίνουν καφέ μια παρέα παιδιά και αντί να επικοινωνούν ελεκτικά μεταξύ τους, επικοινωνούν μέσα από τα κινητά τους. Αυτό δηλαδή είναι κάτι που... Αλλά γι' αυτό λέμε ότι
πρέπει το σχολείο και ο εκπαιδευτικός κατά κανόνα να αναλάβει τη θέση που το αξίζει. Και σε αυτό θα πρέπει και οι γονείς ίδιοι να εμπιστευτούν το σχολείο, να βοηθηθούν από το σχολείο και αυτοί να βοηθήσουν το σχολείο. Δηλαδή, είμαστε, όπως είπαμε, ένα ταγκό. Πρέπει λοιπόν από κοινού να συλλειτουργήσουμε και να πορευτούμε, αν θέλουμε πραγματικά να δούμε. Γιατί εγώ πιστεύω ότι το μέλλον μιας κοινωνίας είναι η εκπαίδευση. Και χώρες που το έχουν κατακτήσει και το έχουν συνειδητοποιήσει αυτό, το έχουν πολύ μπροστά στην αρχαία τα Υπουργεία. Δεν είναι όπως, ας πούμε, εμείς στην Ελλάδα βάζουμε πρώτο Υπουργείο Άμυνας και το Υπουργείο Οικονομικών. Υπάρχουν χώρες που βάζουν σαν πρώτο Υπουργείο το Υπουργείο Παιδείας, τις σκανδιναβικές π.χ. Νομίζω ότι υπάρχει ακόμα ελπίδα. Εδώ θα είμαστε να το ξανασυζητήσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Δημητρακάκη. Ευχαριστώ πολύ για την υποδοχή. Θα ανανεώσουμε σύντομα το ραντεβού μας. Πάμε τώρα σε διαφημίσεις. Επιστρέφουμε με ένα θέμα από την ιατρική μας ατζέντα και τα λέμε σε λίγο.